I love cheese. We all love cheese, and Greece is literally a paradise with an ancient tradition in dairy farming and cheese making. Given the country's mountainous terrain, local milk production is largely focused on sheep and goat milk, preserving flavors and methods that have been developed over centuries. Let's explore the vast tradition of certified Greek dairy products and discover some of the most exciting cheeses. Βρισκόμαστε στην Αμφιλοχία. Εδώ, ανάμεσα στους ορεινούς όγκους της Πίνδου, τα αθαμανικά όρη, τον υγρό αέρα του Ιωνίου Πελάγους, το πλούσιο οικοσύστημα του Αμβρακικού κόλπου και την πανέμορφη λιμνοθάλασσα του Αιτωλικού, εκτείνονται τεράστιες βοσκήσιμες εκτάσεις που καθορίζουν την κτηνοτροφική παράδοση της περιοχής. Οι λόφοι και οι κοιλάδες της Αμφιλοχίας δημιουργούν ένα μοναδικό περιβάλλον για την εκτροφή αιγοπροβάτων, ενώ οι τυροκόμοι της περιοχής χρησιμοποιούν αρχαίες παραδοσιακές τεχνικές για την παραγωγή τυριών που έχουν αποκτήσει παγκόσμια φήμη. Ένα από αυτά, η κεφαλογραβιέρα Αμφιλοχίας, ένα κορυφαίο τυρί προστατευόμενης ονομασίας προέλευσης που σε όποια συνταγή και αν προσθεθεί δίνει τέλειο αποτέλεσμα. Είμαστε στην όμορφη Αμφιλοχία και θα σας κάνω μια παραδοσιακή συνταγή τυρόπιτες για να προβάλλουμε και το τοπικό μας προϊόν, την κεφαλογραβιέρα Αμφιλοχίας. Η κεφαλογραβιέρα είναι κάτι ανάμεικτο από κεφαλοτήρι και από γραβιέρα. Έχεις δοκιμάσει κεφαλογραβιέρα από κάποια άλλη περιοχή της Ελλάδας? Βεβαίως. Ποια είναι η πιο ωραία? Της Αμφιλοχίας. Για ποιο λόγο? Διότι τα ζωντανά βοσκάνε έξω στην Ύπαιθρο και τρώνε από όλα τα βότανα που έχει πόλικα η περιοχή μας και γιατί είναι και το αλάτι της θάλασσας. Πώς ξεκινάμε? Πρώτα θα κάνουμε τη ζύμη για το φύλλο. Χρησιμοποιούμε αλεύρι, νεράκι, ελαιόλαδο και για την παρασκευή της τυρόπιτας γάλα φρέσκο, σιμιγδάλι, αυγά, βούτυρο, η κεφαλογραβιέρα και η φέτα. Πάμε να αρχίσουμε με το ζυμάρι, γιατί θέλει πόσο χρόνο να ξεκουραστεί? Ένα 20 λεπτάκι μέχρι να ετοιμαστούν και τα υπόλοιπα. Ναι. Ωραία, Παίρνουμε το νεράκι, να βάλουμε εδώ και λίγο αλατάκι. Πόσο λάδι θα βάλεις τώρα? Ένα φλιτζανάκι του καφέ βάζουμε, τώρα με το μάτι. Εγώ το βλέπω στη χούφτα μου εδώ, ναι. Τι άλλες συνταγές κάνετε με την κεφαλογραβιέρα Αμφιλοχίας, Δώρα? Κάνω την πίτα, κάνω τυροκροκέτες. Το ζυμαράκι μας τώρα είναι έτοιμο και το αφήνουμε στην άκρη να ξεκουραστεί. Έχουμε το ζυμάρι να ξεκουράζεται. Και όσο ξεκουράζεται, εμείς θα κάνουμε τη γέμιση. Σωστά. Ναι. Τι να ανάψω εδώ τώρα? Να ανάψουμε το μάτι αυτό. Ανάβουμε αυτό το μάτι, ωραία. Θα βάλουμε όλο το γάλα τώρα. Ναι. Αφού ζεστάθηκε λίγο το γάλα, βάζουμε και το σιμιγδάλι και ανακατεύουμε. Μόλις δέσει, θα βάλουμε το βούτυρο. Και εν τω μεταξύ χωρίσαμε και το ζυμάρι σε μπαλάκια για να το ανοίξουμε σε φύλλα. Ναι. Ωραία. Η κρέμα μας είναι έτοιμη, βάζουμε το βούτυρο. Εγώ συνεχίζω και ανακατεύω. Εσείς ανακατεύετε, ναι. Και ρίχνουμε και τις φέτες για να βάλουμε μετά τα αυγά. Και τώρα βάζουμε και την κεφαλογραβιέρα Αμφιλοχίας. Ωραία, έχει πέσει και η θερμοκρασία τώρα, αυτό θέλαμε. Ναι, αυτό θέλαμε να πέσει η θερμοκρασία για να βάλουμε τα αυγά. Ναι. Αλήφουμε το ταψί μας με βούτυρο και λάδι αναμεμειγμένο. Ο λόγος που βάλαμε το βούτυρο ανάμεσα? Για να ξεκολλάνε τα φύλλα, γιατί τα ανοίγουμε δυο-δυο. Βάζουμε 3 φύλλα από κάτω, 2 μαζί και ένα μόνο του. Τώρα αυτός είναι ο αριθμός των φύλλων σε ολόκληρο το ταψί. 3 από κάτω και 3 από πάνω. Βάλαμε τα 3 τα φύλλα από κάτω και είμαστε έτοιμοι να βάλουμε τη γέμιση. Ωραία. Με πόσα φύλλα θα κλείσουμε από πάνω? 2 μαζί και ένα μόνο του. Βουτυράκι λιωμένο. Βουτύρο λιωμένο. Και πάμε τώρα να ανοίξουμε τα άλλα 3 τα βουτύρια. Φύγαμε. Τώρα αυτό εδώ
Για πόση ώρα θα ψηθεί στους Θα πόσους? ψηθεί στους 250 βαθμούς Ναι. για 1 ώρα και 1 τέταρτο. Και μετά από 1 ώρα Ώρα και ρίχνουμε 1 τέταρτο, θερμοκρασία και βάζουμε ναι, αέρα. ναι. Αυτό ήταν έτοιμη. Έτοιμη. Οπότε, Θα δοκιμάσεις. Εννοείται θα δοκιμάσω. Κυρία Δώρα, είναι εξαιρετική. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Μείνετε μαζί μας και ανακαλύψτε τον επόμενο προορισμό μας. Βρισκόμαστε στην αρχοντική Νάξο, τη βασίλισσα των Κυκλάδων. Περιηγούμαστε στους ορεινούς της οικισμούς, όπου το κυκλαδίτικο τοπίο συναντά την πράσινη γη και τα βουνά, δημιουργώντας έναν μοναδικό συνδυασμό. Το Φιλότι, το μεγαλύτερο και πολυπληθέστερο χωριό του νησιού, χτισμένο αμφιθεατρικά στους πρόποδες του Ζά, του ψηλότερου βουνού των Κυκλάδων, εντυπωσιάζει με την αρχιτεκτονική του και τα φιλόξενα καφενεδάκια κάτω από τον χαρακτηριστικό πλάτανο. Η Απίρανθος, ένας από τους ωραιότερους παραδοσιακούς οικισμούς στην Ελλάδα, κερδίζει με την αυθεντικότητά της. Νοτιότερα, στο Σαγκρί, συναντάμε το μοναστήρι του Αγίου Ελευθερίου, ένα από τα παλαιότερα μοναστήρια του νησιού. Στους θησαυρούς της Νάξου, εκτός από τα μνημεία και τα φυσικού κάλους τοπία, συγκαταλέγονται και τα τοπικά της προϊόντα. Η γραβιέρα Νάξου, ένα pop τυρί, αποτελεί το απόλυτο προϊόν της ντόπιας τυροκομείας με πλούσια γεύση και μοναδική υφή. Δημήτρη, ποια είναι η διαφορά της γραβιέρας Νάξου από το αρσενικό Νάξου? Η γραβιέρα Νάξου είναι ένα τυρί που παράγεται ως επιτοπλίσμα από αγελαδινό γάλα. Το αρσενικό είναι εγωπρόβιο τυρί. Έχει μια τελείως διαφορετική διαδικασία και τα δύο κατελάχιστον πρέπει να είναι τρίμηνης ορίμανσης. Εδώ πέρα έχουμε ένα τυπικό μέγεθος κεφαλιού γραβιέρας. Η γραβιέρα βγαίνει σε 4 μεγέθη. Του κιλού, η τρίκυλη, η 9 και πλέον βγαίνει και μπαστούνι για τόστ, για οτιδήποτε. Όλα είναι pop. Όλα είναι pop. Τι συνταγή θα μας δείξει σήμερα? Λοιπόν, θα φτιάξουμε καλόγυρο. Ένα φαγητό με μελιτζάνα. Το όνομα παίρνει από το μαύρο χρώμα της μελιτζάνας και από το καπελάκι που δημιουργείται όταν λιώσει η γραβιέρα από πάνω. Να δούμε τα υλικά ένα-ένα. Μελιτζάνα, μοσχάρι, γραβιέρα Νάξου, ξινομυζήθρα, ντομάτα τριμμένη, ντομάτα ροδέλα που θα χρησιμοποιήσουμε, κρεμμύδι, λάδι, κρασί, πελτέ, αλάτι, πιπέρι και λίγο κόκκινο πιπέρι. Ωραία, Δημήτρη, πώς ξεκινάμε? Σοτάρουμε το κρέας. Μοσχάρι από την Νάξο. Μοσχάρι από την Άξο. Το συγκεκριμένο είναι χθένι. Και μόλις σοταριστεί από τη δεύτερη μεριά θα προσθέσουμε το κρεμμύδι. Ωραία. Το κρεμμύδι μας έχει σοταριστεί και θα σβήσουμε με κρασί. Έχει εξατμιστεί το αλκοόλ και θα προσθέσουμε φρέσκια ντομάτα και θα βάλουμε και 2 κουταλιές πελτέ. Αλάτι, πιπέρι και 3 φύλλα δάφνη. Προσθέτουμε νερό, κλείνουμε την κατσαρόλα, πάντα βέβαια με επιτήρηση και περιμένουμε 1 ώρα να μαγειρευτεί το κοκκινιστό. Σε μέτρια φωτιά. Σε μέτρια φωτιά. Επόμενο στάδιο, δεύτερο στάδιο, η μελιτζάνα. Δεύτερο στάδιο είναι η μελιτζάνα. Θα τηγανίσουμε και από τις δύο μεριές, Και από τις Δημήτρη. 2 μεριές θα τηγανίσουμε. Γιατί η Νάξος έχει τέτοια παράδοση στην τυροκόμηση? Λένε ότι κατά τη μυθολογία ο θεός Απόλλωνας άφησε το γιο του Αρίσταρχο, μεγάλο τυροκόμο, και δίδαξε τους Νάξιους την τυροκόμηση. Η μελιτζάνα είναι έτοιμη, θα τη βγάλουμε. Θα προσθέσουμε πάνω το μοσχάρι μας. Θέλουμε να έχει και λίγο σάλτσα για να ποτίσει τη μελιτζάνα. Θα βάλουμε την ξινομυζήθρα και κόβουμε την ντομάτα ροδέλα. Θέλουμε 2 μεγάλες ροδέλες. Βάζουμε πάνω ένα κομμάτι γραβιέρα και στη μέση λίγο πιπέρι κόκκινο. Αυτό το πιάτο θα πάει στο φούρνο 4 με 5 λεπτά να λιώσει μόνο το τυρί.
να σου δώσω να δοκιμάσεις και λίγο από τη γραβιέρα της Νάξου. Θα μου επιτρέψεις με το μαχαίρι. Γλυκό. Είναι απαλό το προφίλ του τυριού σε αυτή την ορίμανση. Πάω να το βάλω στο φούρνο και επιστρέφω. Ο καλόγερος είναι έτοιμος στο τυρί. Εντάξει, έχει απ' όλα. Δημήτρη μου, ευχαριστούμε πολύ Και εγώ ευχαριστώ. για αυτή τη συνταγή και για όλες τις πληροφορίες. Να είστε καλά.